Αυτό είναι το αυγό που δεν σπάει. Ούτε το ίδιο σπάει, αλλά ούτε μπορεί να σπάσει άλλα αυγά. Θες να μάθεις πώς να το φτιάχνεις? Χρειάζεσαι ένα ομό αυγό, ξύδι και ένα ποτήρι. Βάζεις το ξύδι μέσα στο ποτήρι. Να είναι αρκετό για να μπορεί να καλύψει το αυγό. Προσεκτικά με ένα κουτάλι βάζεις το αυγό μέσα στο ποτήρι με το ξύδι. Και το αφήνεις για 24 ώρες. Υπομονή. Μετά γίνεται έτσι. Βγαίνει λίγο η μπίχλα από το αυγό που έχει λιώσει. Και με ένα κουτάλι βγάζεις το αυγό. Θέλει λίγο καθάρισμα και γι' αυτό το βάζεις σε ένα μπολ με νερό. Το σκουπίζεις ελαφρώς, να φύγει αυτή η ελαφρώς σκούρα μπίχλα που έχει γύρω γύρω. Είναι ουσιαστικά το τσόφλι που έχει υποστεί μια αποσύνθεση. Ωραία, τώρα το αυγό ουσιαστικά είναι ένα βρασμένο αυγό που πρακτικά δεν έχει τσόφλι, έχει ένα πάρα πολύ λεπτό τσόφλι. Είναι ένα μαλακό αυγό, αλλά βρασμένο αυγό. Ωραία, πάμε να το βάψουμε τώρα. Σε ένα μπολ βάζεις μποχιά για αυγά. Βάζεις και ξύδι. Βάζεις και ζεστό νερό. Να συμπληρώσουμε και λίγο ακόμα νερό. Αρκετό για να μπορεί να καλύψει το αυγό μας. Το βάζουμε με ένα κουτάλι μέσα και περιμένουμε πόσο, 3, 5, 10 λεπτά. Να δούμε το πόσο σκούρο κόκκινο θέλουμε να γίνει. Βάζουμε και άλλα αυγά μέσα. Τα άλλα είναι κανονικά βρασμένα αυγά που δεν έχουν υποστεί από σύνθεση. Τα δύο κάνουν τοκ τοκ τοκ, το τρίτο δεν κάνει. Πάμε να τα χτυπήσουμε. Χοπ, χοπ, χοπ. Όσο και να τα χτυπάς δεν σπάνε ούτε το ένα ούτε το άλλο. Το ένα είναι κανονικό αυγό, το άλλο είναι το μαλακό αυγό. Έτσι μπορείτε να φτιάξετε ένα αυγό που δεν σπάει. Δεν σπάει ούτε το ίδιο, αλλά δεν σπάει ούτε άλλα αυγά. Δεν ξέρω ποια είναι η χρησιμότητα, αλλά ίσως μπορείτε να κάνετε πλάκα το Πάσχα στους φίλους σας. Καλό Πάσχα! Καλή Ανάσταση! Γεια! Στη μαγική κουζίνα